Πώς κάνουμε με το τραπεζικό σύστημα? Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να πτωχεύσουμε το τραπεζικό σύστημα και να το βάλουμε σε καθάριση υπό δημόσιο έλεγχο. Για διαφορετικά, δεν θα ξέρουμε τι έγινε το χρήμα. Δεν θα ξέρουμε τα θαλασσοδάνεια. Δεν θα ξέρουμε τι διάλογο έχει γίνει. Και με πρώτη πρέπει να βάλουμε την Τράπεζα της Ελλάδος. Η οποία βεβαίως για να μπει σε καθεστώς εκαθάρισης, πτώχευσης και εκαθάρισης, θα πρέπει να δηλώσουμε ότι φεύγουμε από την Ευρωζώνη. Γιατί ο κύριος Προβόπουλος και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, για τη συνθήκη της Λισαβόνας, κατοχυρώνει ισόβια ασυλία στον κύριο Προβόπουλο, στον εκάστοτε δηλαδή διοικητή της Τράπεζας Ελλάδος, και ταυτόχρονα off limits για οποιαδήποτε εθνική αρχή ή δικαστική αρχή. Γι' αυτό και όλες οι προσπάθειες, ακόμη και από έντιμους δικαστικούς, να εγκαλέσουν τον Προβόπουλο, ακόμη και για στοιχειώδος, μπήκαν στο αρχείο. Δεν έχουν νόημα. Τις έχουμε υπογράψει στις δίκες της Λισαβόνας. Αυτά τα πράγματα. Σαν κυβέρνηση. Άρα το πρώτο πράγμα που κάνουμε, πτώχευση. Εκαθάριση και τελειώνουμε. Πώς ανακαλύψαν οι εισαγγελείς στο ΤΑΦΤΑΦ αυτό που ανακαλύψανε? Δεν είναι όλα. Θα βγουν και αλλά αυτό. Γιατί έχει μπει σε καθάριση. Υποπτώχευση σε εκαθάριση τράπεζα. Η τράπεζα δεν σταματάει να λειτουργεί. Απλά γίνεται εκαθάριση των ενεργητικών της. Για να καταλάβουμε πού πήγε και το τελευταίο ευρώ. Και γιατί πρέπει να το καταλάβουμε? Πρώτον, για να εφαρμόσουμε συσάχθεια εκεί που πρέπει, δηλαδή στον νοικοκύρη ή στο μικρομεσαίο επιχειρηματία ή στον αγρότη ή στον ελευθεροπαγγελματία που τον έχουν αλλάξει, συσάχθεια, να τον απελευθερώσουμε δηλαδή από τα χρέη, αλλά στον άλλον που πήρε τα θαλασσοδάνεια ή που συνέπραξε στη λαιλασία, θα το πληρώσει μέχρι τετάρτης γενναίας. Με δίμευση και φυλακή. Δίμευση περιουσίας και φυλακή. Πώς ακριβώς θα το κάνουμε αυτό, αν δεν το βάλουμε σε καθάριση την τράπεζα? Πείτε μου. Με καθαριστές, οι οποίοι πραγματικά εκπροσωπούν το ελληνικό δημόσιο, επάξια και ταυτόχρονα βέβαια με τους αγγελείς από πίσω. Ξέρετε πώς κάνουν οι καθαριστές? Ο κ. Φοβόπουλος θέλει μια ιδιωτική εταιρεία να κάνει καθάριση. Την Price Waterhouse, την BlackRock. Ναι, βάλ τον Al Capone να σου πει αν είναι έντιμος ο άλλος. Η BlackRock είναι ο μεγαλύτερος τραπεζικός όμιλος στον κόσμο, ο οποίος ειδικεύεται στην εξάρθρωση και εξαγορά διαλυμένων τραπεζικών συστημάτων. Ξέρετε πόσα ενεργητικά, το ενεργητικό αυτή τη στιγμή της BlackRock, που είναι η μεγαλύτερη τράπεζα στον κόσμο? 15,7 τρισεκατομμύρια δολάρια. Αυτή έρχεται τώρα να ελέγξει και να πιστοποιήσει το πόσο καλή είναι η τράπεζα. Βεβαίως. Είναι σαν τον Pac-Man. Το Pac-Man, όταν ήμασταν φοιτητές, παίζαμε πολύ, ας πούμε, στα ηλεκτρονικά. Λοιπόν, έτσι είναι για αυτή η τράπεζα. Κερδίζει από το να τρώει τις άλλες τράπεζες, τα ενεργητικά τους. Και να μπορέσει να τα μετασχηματίζει σε οτιδήποτε περιουσιακό στοιχείο στη διεθνή αγορά. Αυτή είναι. Και αυτήν την έχουν βάλει εδώ μέσα. Να μας τακτοποιήσει. Τι θα γίνουν οι καταθέσεις? Αυτό που γίνεται με την τράπεζα, με το ταχυδρομικό καταταμιευτήριο, την αγροτική τράπεζα ή την πρώτον μπάνκ. Εγγυάται το κράτος. Άρα καταθέσεις δεν χάνονται. Και επειδή θα πάμε σε εθνικό νόμισμα, το κράτος εγγυάται με το δικό του εθνικό νόμισμα. Και δεν έχει συμβεί ποτέ, μα ποτε, σε ολόκληρη την ιστορία τριών αιώνων, από τότε που κυριαρχεί η εγχρήματη οικονομία της αγοράς, να έχει χρεοκοπήσει τραπεζικό σύστημα σε συνθήκες εθνικού νομίσματος και να έχουν χαθεί καταθέσεις του κόσμου. Δεν έχει συμβεί ποτέ. Ενώ αντίθετα, έχει συμβεί αλλεπάλληλες φορές το να έχεις δολαριοποιημένη την οικονομία σου ή με ξένο νόμισμα την οικονομία σου, ή με κλειδωμένο με ξένο νόμισμα την οικονομία σου, και να χρεοκοπεί η οικονομία σου και να χάνεται ο Κοσμάκης τα λεφτά. Προσέξτε στην Αργεντινή. Όταν είχαν PEG, δηλαδή κλείδωμα με το δολάριο, οι τράπεζες φτάσανε σε ένα σημείο, μετά κατεβάσανε ρολά και έχασε ο Κοσμάκης τις καταθέσεις. Τις πήραν όμως όλες πίσω μετά το 2005, καθώς με εθνικό νόμισμα πλέον απέδωσαν τις καταθέσεις στην τιμή αξίας που είχαν παραμονές της κατάρρευσης του τραπεζικού συστήματος στην Αργεντινή. Και τα δώσαν όλα πίσω. Άρα λοιπόν δεν ανησυχούμε για τις καταθέσεις. Τι μπορούμε να κάνουμε με το μέσο της πτώχευσης και της καθάρισης? Αυτό που σας είπα προηγουμένως. Να σβήσουμε τα δάνεια. Γιατί εμείς δεν θέλουμε να ανοικοδομήσουμε τις καινούργιες τράπεζες. Το γνωστό
πώς το λένε, το γνωστό ως σουηδικό μοντέλο. Δηλαδή, τι έκανε η Σουηδία. Πήρε τις τράπεζες καταχρεωμένες, χρεοκοπημένες, τις πήρε το κράτος, τις αναδημιούργησε, τις επανακεφαλαιοποίησε, τις ξανάδωσε μετά σε ιδιώτες. Είναι η πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ από ό,τι ακούω από τον κύριο Δραγασάκη. Αυτό το πράγμα είναι καταστροφή. Παραλογισμός. Εγώ να ξεχρεώσω, δηλαδή να κοινωνικοποιήσω τη ζημία και μετά το ξαναδώ στο ιδιώτη. Γιατί ρε παιδιά, για φανταστείτε τόσα άλλα χαρά. Τον Κωστόπουλο. Όχι το γελίο, τον τραπεζίτη. Φανταστείτε. Είναι δυνατόν. Μα αυτό πάμε να αποφύγουμε. Αυτό πάμε να αποφύγουμε. Και επιπλέον, γιατί χρειαζόμαστε τράπεζες οι οποίες να λιμένονται την ελληνική οικονομία. Τον οικοκυριό, τον ιδιώτη επιχειρηματία, οτιδήποτε. Να του κάτσε στο σβέρκο. Γιατί θέλουμε τράπεζες βιομηχανία πιστωτικών προϊόντων και δεν θέλουμε τράπεζες ειδικού σκοπού. Δηλαδή, τράπεζες που να χειρίζονται ειδικά ζητήματα της οικονομίας. Θες, φίλε μου, επιχειρηματικό κεφάλαιο για να μπορείς να αναπτυχθείς, να έχουμε αντίστοιχες τράπεζες. Αγροτική τράπεζα που να μπορεί να υποστηρίζει πραγματικά τον αγρότη. Όχι το γουγλιφικάκι με αυτόν τον τρόπο που έγινε με την αγροτική τράπεζα, αλλά πραγματικά. Και πώς θα γίνει με τον τρόπο που εξήγησε προηγουμένως ο Οθώνας σε σχέση με τα κριτήρια που πρέπει να έχουμε για τη δημόσια ιδιοκτησία.